Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μπισκοτάκια ή κουλουράκια, πείτε τα όπως θέλετε, βουτήματα για τον απογευματινό καφέ σας και όχι μόνο. Είναι πανεύκολα και νηστίσιμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Ζόλης Γιώργος. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Η συνταγή μας για σήμερα είναι πανεύκολη. Εντάξει, θα βάλουμε 150 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική. Θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι, προαιρετικά μπορείτε να βάλετε και 20 γραμμάρια κονιάκ. Προαιρετικά. Ανακατεύουμε. Λίγο να λιώσει η ζάχαρη θέλουμε. Ωραία. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια μαργαρίνη. Όσοι δεν θέλουν να βάλουν μαργαρίνη μπορείτε να βάλετε σπορέλαιο, βέβαια θα έχετε άλλη υφή και άλλη γεύση. Εντάξει. Η μαργαρίνη να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Θα έχετε ένα μείγμα το οποίο θα είναι σαν κομμένο. Μη σας τρομάξει. Είναι γιατί έχουμε βάλει γράμμι βούτυρο μαζί με μαργαρίνη μαζί, γι' αυτό το λόγο. Λοιπόν, εδώ έχω αλεύρι απλό, θα βάλω 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, θα ανακατέψουμε λιγάκι και θα το ρίξουμε μέσα όλο. Θα ανακατέψουμε στην αρχή λίγο με μία σπάτουλα και πάμε τώρα με το χέρι. Λοιπόν, έχουμε μία μαλακιά ζύμη, εύπλαστη, με μία σπατουλίτσα μαζεύουμε τη ζύμη μας. Βλέπετε, έχουμε μία ζύμη η οποία δεν πολύ κολλάει στα χέρια μας. Βλέπετε. Θα αφήσουμε 10 λεπτά τη ζύμη μας να ξεκουραστεί. Καλό είναι να την βάλετε στην κατάψυξη ή στη συντήρηση να μπορέσει να παγώσει για να μπορέσετε να την δουλέψετε καλύτερα. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Έτσι, έχουμε ένα ζυμάρι το οποίο έχει σφίξει λιγάκι επειδή το βάλαμε στο ψυγείο. Τώρα, αν σας κολλάει, για οποιοδήποτε λόγο μπορείτε να το αφήσετε λίγο παραπάνω στο ψυγείο ή να βάλετε λίγο αλευράκι, είναι ανάλογα τα άλευρα. Τα ξέρετε ότι υπάρχουν πρόβλημα. Λοιπόν, ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω στους 180 βαθμούς. Θα κόψουμε κομμάτια των 30 γραμμαρίων και των 15 για να κάνουμε κοτσιδούλες, να μπορείτε να το βουτάτε στον καφέ ή το γάλα σας. Σας φτιάξω εγώ 2-3 να τα δείτε. Τα βάζετε ένα ζευγάρια 15-30 15-30, έτσι. Και τι κάνουμε τώρα? Ανοίγουμε. Βλέπετε, εμένα μου ανοίγει πάρα πολύ καλά, δεν έχω πρόβλημα. Θα κάνετε ένα ύψιλον. Θα ανοίξετε και τα 15 γραμμάρια, θα ακουμπήσετε στη μέση, θα το κλείσετε εδώ, εντάξει, και τώρα θα κάνετε κοτσιδάκι. Εδώ θα το πιέσετε λιγάκι, θα το πατήσετε με το δάχτυλό σας και θα το βάλετε από την κάτω πλευρά. Το πρώτο είναι έτοιμο.
Λοιπόν, θα το ακουμπήσουμε σε λαδόκολλα και ταψί, έτσι. Μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος μας, θα γεμίσουμε το ταψί και θα ψήσουμε για 15 με 20 λεπτά, ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Λοιπόν, ανοίγουμε. Και κάνουμε κοτσιδούλα. Κλείνουμε εδώ, πιέζουμε και το βάζουμε στο ταψί. Μπορείτε να τα κάνετε και μικρότερα, μπορείτε να τα κάνετε και μεγαλύτερα, έτσι είναι ανάλογα τα γούστα σας και πόσα κομμάτια θέλετε να βγάλετε. Λοιπόν, κάνουμε το ύψιλον που σας είπα. Βάζουμε το ζυμαράκι των 15 γραμμαρίων και το κλείνουμε εδώ, εντάξει. Και τώρα κάνετε κοτσιδάκι. Έτσι βγαίνουν μακριά τα κουλουράκια και μπορείτε να τα βουτήξετε στον καφέ σας, στο τσάι σας, στο γάλα. Πιέζουμε εδώ και το βάζουμε από την κάτω μεριά. Εντάξει. Θα ψήσετε για 15-20 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Τα κουλουράκια μας είναι έτοιμα, έτσι. Να τα φτιάξετε όλοι και όλες γιατί είναι πεντανόστιμα. Μπορείτε να τα βουτήσετε στον καφέ σας, στο τσάι σας, στο γάλα, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!